Καλησπέρα σε όλους τους φίλους και φίλες που είστε ή θα είστε εδώ μαζί μας. Είμαι η Μαρία και σήμερα θα μιλήσουμε για μια επαγγελματική πρόταση. Μιλάω στο πληθυντικό γιατί σε πολύ λίγο θα δούμε εδώ και την αγαπημένη μου Παρασκευή, όπου θα κάνουμε έτσι μια πολύ ωραία κουβέντα που πιστεύω ότι ενδιαφέρει. Οπότε, γεια σου Παρασκευή μου, σε συνδέω αμέσως. Το βίντεο αυτό. Θα χαρώ πολύ να επικοινωνήσεις μαζί μας και να σου λύσω τις οποιασδήποτε απορίες ή οποιαδήποτε πληροφορία θέλεις να σου μεταφέρω. Γεια σου Ματινάκι μου, γεια σου Αργυρό μου. Περιμένουμε να συνδεθεί η Παρασκευή. Θέλει την ώρα του το Instagram. Παρασκευή μου, σε έχω κάνει αποδοχή και περιμένουμε να συνδεθούμε για να πούμε έτσι αυτή την εκπληκτική επιχειρηματική πρόταση που έχουμε να κάνουμε εδώ στους φίλους και στις φίλες μας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα γυρό μου, καλησπέρα Βιβί. Παρασκευή μου, δεν ξέρω τι γίνεται. Ευχαριστώ Ματινάκι μου. Ευχαριστώ Αργυρό μου, ευχαριστώ Λίζα μου, ευχαριστώ κορίτσια σε όλες. Έλα, τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε. Καλώς Τίνα. Για κάτσε, να το. Γεια σας, τι κάνετε? Μαρία μου, καλά είσαι? Είμαι καλά Παρασκευή μου, έτσι έβαλα το κόκκινο κραγιόν μου κι εγώ. Ξέρω ποιο κόκκινο φοράς. Πρέπει να σου πω. Αυτό το αγαπημένο. Έκανα και τον Καλησπέρα. καφέ μου και είμαι εδώ έτοιμη να πούμε τα πάντα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Τετάρτη σήμερα απόγευμα. Κάνει κρύο στην Αθήνα. Στη Θεσσαλονίκη είμαι σίγουρη θα κάνει ακόμα πιο πολύ. Και έτσι Τσούζι λίγο, τσούζι. είχαμε αυτή την ιδέα να κάνουμε ένα live, να ανοίξουμε, να ζεσταθούμε λίγο έτσι, να γίνουμε μια μεγάλη παρέα. Οπότε, Ακριβώς. έχω φέρει και εγώ τον καφέ μου. Καλησπέρα σε όλες τις υπέροχες κυρίες και φίλες που είστε εδώ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας βλέπουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα σχόλιά σας. Εγώ εδώ ήρθα μουσαφίρισα που λένε, να αφήσω την οικοδέσποινα να τα πει. Λοιπόν, καταρχήν να συστηθώ για όσους δεν με γνωρίζουν. Είμαι η Μαρία Γιαννίκα, ζω στη Θεσσαλονίκη. Για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα διατηρούσα κομμωτήριο στη Θεσσαλονίκη. Τα τελευταία χρόνια έχω παρατήσει την κομμωτική, διότι η αλήθεια είναι ότι μαζί με ένα αυτοάνωσο που έχω με ταλαιπωρούσε αρκετά στην υγεία μου. Έχω βρει όμως τη λύση για εμένα. Είναι η πρόταση που θα κάνουμε κιόλας, διότι εκτός από μια πολύ καλή επαγγελματική πρόταση, είναι και μια πολύ υγιεινή πρόταση, θα την πω, διότι μπορεί να διορθώσει πράγματα και να καλυτερέψει την υγεία του κόσμου. Οπότε λοιπόν και εγώ μπήκα σε αυτή τη διαδικασία στην αρχή για τα συμπληρώματα διατροφής, όπου πολύ γρήγορα βρήκα αποτέλεσμα στην υγεία μου και έτσι είδα μετά και όλο το υπόλοιπο πλάνο που δίνει η συγκεκριμένη εταιρεία, η LR Health and Beauty, και είπα γιατί όχι, και αυτή τη στιγμή έχω την ευκαιρία, έτσι και ιδίως μέσα από τα social, να μπορώ να μοιράζομαι με τους ανθρώπους που γνωρίζω, αλλά και αυτούς που δεν γνωρίζω και θα θέλανε ένα επιπλέον εισόδημα, να δουν αυτή την ευκαιρία που είδα και εγώ, τέλος πάντων, μέσω αυτής της εταιρείας. Ωραία. Να πω και εγώ αυτά που δεν είπες, ότι είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που έχουμε γνωριστεί μέσα από αυτή τη δραστηριότητα, γιατί παλαιότερα, πριν από, μάλλον να το πω διαφορετικά, μέχρι η Ελένα κάνει τους δρόμους μας να συναντηθούν, εμείς δεν γνωριζόμασταν. Και έτσι το θεωρώ πολύ μεγάλη χαρά το ότι
ξεκινήσαμε για μια επαγγελματική συνεργασία και όλο αυτό έχει μετεξελιχθεί σε μια πάρα πολύ ωραία και βαθιά φιλία και σχέση εκτίμησης και χαίρομαι πάρα πολύ για το σημερινό κάλεσμα και είμαστε εδώ και εσύ και εγώ για να μιλήσουμε για κάτι το οποίο έχει μπει με ένα πολύ όμορφο τρόπο στη ζωή μας και να απαντήσουμε σε ερωτήματα ανδρών και γυναικών που θέλουν να το ξεκινήσουν ή θέλουν μια πιο λεπτομερή εικόνα σε αυτό το χώρο. Μπορεί κάποιοι να έχουν δει απλά ένα λογότυπο της εταιρείας, να έχουν δοκιμάσει ένα προϊόν ή να ξέρουν την εταιρεία από παλιά. Ακριβώς. Και το λέω έτσι με νόημα γιατί κάπως έτσι έγινε και με σένα ε, στο διάστημα ας πούμε που έμεινες και κατανάλωνες μόνο τα προϊόντα σου, χρησιμοποιούσες τα προϊόντα σου. Οπότε όσοι από εσάς ακούτε τώρα αυτό το live και κάποιο τσεκ ας πούμε μπήκε στη λίστα ή ξέρω την Ελέρα από ένα προϊόν ή την ήξερα από παλιά ή έχω δει ένα λογότυπο, μείνε σήμερα στο live μας ή αν το δεις στο feed της Μαρίας επικοινώνησε μαζί της γιατί δεν ήρθε τυχαία, Ισχύει, ισχύει. Δεν ήρθε τυχαία και ήρθε για να μείνει, διότι η αλήθεια είναι ότι μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία νιώθω, θα ακουστεί ίσως έτσι πολύ βαρύ που πω, αλλά νιώθω ότι έχω γίνει καλύτερος άνθρωπος, έχω βρει νόημα, έχω βρει χαρά, δεν ξέρω, για μένα είναι τα πάντα αυτή τη στιγμή αυτή η εταιρεία και αυτή η διαδικασία. Φυσικά πάντα με τους κατάλληλους συνεργάτες που είσαι εσύ και ο Ζήσης ο Χλαδάς και σας αγαπώ και σας εκτιμώ πάρα πολύ. Φιλάκια, φιλάκια και εμείς το ξέρεις. Θα στα στείλω και μετά σε μήνυμα. Λοιπόν, ε, ωραία, να το πιάσουμε, να ξεκινήσουμε. Βεβαίως, Σήμερα βεβαίως. αυτό το live έχει σαν θέμα να φέρουμε κοντά σας με ό,τι μέσα μας δίνει το Instagram, να σας γνωρίσουμε την επαγγελματική πια πρόταση της εταιρείας, όχι κάποιο προϊόν, γιατί κατά καιρούς έτσι ανοίγουμε και ένα live για να παρουσιάσουμε κάποια προϊόντα μας. Ναι. Σήμερα όμως θέλουμε να σας δείξουμε πώς ένα πολύ καλής ποιότητας προϊόν για όποιον το θελήσει μπορεί να γίνει και κάτι περισσότερο. Μπορεί να γίνει ένα έξτρα εισόδημα, μία part-time απασχόληση, μία καριέρα όπως έχει γίνει στη δική μας την περίπτωση με το Ζήση και πάμε λίγο να το συνδέσουμε σαν puzzle. Ναι. Οκ. Αυτό που ήθελα απλά να πω είναι γιατί ο καθένας μπορεί να κάνει αυτό που πραγματικά θέλει μέσα από αυτή τη διαδικασία. Όπως το είπες, μπορεί κάποιος όπως και εγώ να μπει στη διαδικασία για να πάρει ένα προϊόν επειδή αυτό έχει δει εκείνη τη στιγμή, είναι ok. Αλλά μπορεί κάποιος να το κάνει σαν part-time, αλλά και full-time. Εξαρτάται ο καθένας τι θέλει, δεν υπάρχει καμία δέσμευση από κανέναν και για κανέναν. Γεια σου Βασιλική μου. Ούτε από όχι απλά δέσμευση, αλλά ούτε και ταβάνι. Για πάμε να το δούμε. Ξεκινάς εσύ να πεις δύο λόγια για την εταιρεία. Βεβαίως. Δεν έχουμε όπως καταλάβατε σήμερα πρόγραμμα, θα μας ακούτε να κάνουμε πολύ συχνά αυτό το διάλογο. Λοιπόν, μιλάμε για την LR Health and Beauty, μιλάμε για μια εταιρεία η οποία κλείνει τώρα πια τα 40 χρόνια της στον χώρο της. Μιλάμε για μια εταιρεία η οποία έχει το δικό της εργοστάσιο, είναι από τους πρωτοπόρους στην πόσιμη αλόη. Δεν θα ανοίξω κεφάλαιο προϊόντος, θα τα πω έτσι πολύ επιγραμματικά. Όποιος θέλει να μάθει οτιδήποτε για οποιοδήποτε προϊόν μπορεί να επικοινωνήσει, να μας γράψει και θα του απαντήσουμε φυσικά. Είναι λοιπόν πρωτοπόρος, είναι γερμανικής ποιότητας, με πάρα πολλές πιστοποιήσεις, εγκεκριμένες πιστοποιήσεις που πιθανότατα να μην υπάρχουν και σε άλλες εταιρείες. Μιλάμε για μια εταιρεία η οποία μεταφέρει
το προϊόν, δεν κάνει μάλλον, δεν έχει μεσάζοντες, δεν έχει πρωτοπροϊόν στο κατάστημα, δεν πληρώνει διαφήμιση και ο μοναδικός τρόπος για να το βρει κάποιος είναι δημιουργώντας τον δικό του κωδικό στην εταιρεία για να πάρει είτε το προϊόν είτε να εκμεταλλευτεί και όλα τα υπόλοιπα καλούδια που του δίνει αυτή η εταιρεία. Που θα Ωραία. μιλήσουμε σε λίγο για αυτά. Να Θα στείλω... κάτι. Όχι, όχι τίποτα. Ήθελα να στείλω ένα για όσο μιλούσες και τα πες πιο γρήγορα. Να στείλω ένα... Νεράκι. Έτσι. Να καλωσορίσω και όσους από εσάς ήρθατε τώρα στην παρέα μας και εάν έχετε γνωρίσει κάποιο προϊόν της εταιρείας ή κάποιο προϊόν στάθηκε αφορμή για να δείτε και οτιδήποτε άλλο υπάρχει πέραν του προϊόντος, νιώστε άνετα να γράψετε ποιο προϊόν στάθηκε αφορμή, ποιο είναι το αγαπημένο σας προϊόν ή ό,τι άλλο θέλετε. Καλώς τον Αργύρη, τον αγαπημένο. Ωραία, λοιπόν, ναι, όντως γιορτάζουμε φέτος τα 40 μας και η εταιρεία είναι στην καλύτερη της φόρμα, θα λέγαμε, έχοντας διανύσει μια πολύ πετυχημένη διαδρομή, πολύ διδακτική διαδρομή, έχει μάθει πάρα πολλά πράγματα και στο χώρο της υγείας και της ομορφιάς, το κοινό την έχει μάθει για ένα εξαιρετικής ποιότητας προϊόν, την έχει συνδέσει με κάτι τέτοιο. Οπότε, όντως δεν διαφημίζεται, όντως ακολουθεί, έχει επιλέξει ένα τελείως διαφορετικό τρόπο να τοποθετεί τα προϊόντα της στην αγορά και εμείς είμαστε εδώ για να το μοιραστούμε μαζί σας, αυτό το τρόπο. Από εκεί και πέρα, να σας συστηθώ κι εγώ βασικά. Έπιασα την κουβέντα, με συνεπήρε το live και τα μηνύματα. Είμαι η Παρασκευή, συνεργαζόμαστε με αυτή την εταιρεία μαζί με το Ζήση για αρκετό διάστημα, ικανό να ξέρουμε ότι αυτή είναι μια επαγγελματική πρόταση η οποία για πολλοί κόσμο μπορεί να αποτελέσει και ευκαιρία να αλλάξει τη ζωή του σε διάφορα επίπεδα, όπως έχει γίνει και στη δική μας τη ζωή. Όσο βαρύγδουπο κι αν ακουστεί αυτό, είναι μια πραγματικότητα για τη δική μας τη ζωή. Την άλλαξε με έναν τρόπο που δεν φανταζόμασταν ποτέ ότι θα συνέβαινε μέσα από μια τέτοιου τύπου εταιρεία, ας πούμε, έτσι, που δεν έχει πάντα ένα θετικό πρόσημο στη συνείδηση του κόσμου. Αλλά αυτό, ανοίγω μια παρένθεση, έχει να κάνει με τον άνθρωπο που επικοινωνεί την ιδέα και που το φέρνει στα δικά του μέτρα. Κλείνει η παρένθεση. Βρέθηκα λοιπόν εγώ σε αυτό το χώρο πριν από 15 χρόνια, εργαζόμουν τότε στον τουρισμό και κάποια στιγμή εκεί μέσα προς το τέλος μια σεζόν που με έβρισκε εξουθενωμένη λόγω το να πεις ότι δεν έχω ωράριο, μάλλον δεν αποτυπώνει στο μέγεθός του το τι βιώνει ένας εποχιακός υπάλληλος στον τουρισμό. Οπότε πάρα πολύ κουρασμένη από τη σεζόν, συνειδητοποίησα ότι μου ήταν πάρα πολύ βαρύ. Τότε δεν είχα κλείσει καν τα 30, λίγο πριν, γύρω στα 28, μου ήταν πάρα πολύ βαρύ το να μην μπορώ να ορίσω το χρόνο μου. Και σκεφτόμουν ότι δεν μπορεί να είμαι τώρα 28, δηλαδή έτσι να πάει για όλη μου την υπόλοιπη ζωή και ότι κάτι έπρεπε να κάνω. Έτσι λοιπόν ήρθε αυτή η πρόταση μπροστά μου και παρά το γεγονός ότι δεν είχα ιδέα όλο αυτό που θα μπορούσε να οδηγήσει, είχα και κάποιους εσωτερικούς ενδιασμούς, γιατί στην αρχή δίσταζα και έβλεπα μόνο το προϊόν και δεν... Ξέρεις, το έβλεπα μέσα από το Ζήση ότι είναι κάτι πολύ μεγάλο με προοπτική, αλλά αυτή τη δουλειά για να την κάνεις πρέπει εσύ να την αγαπήσεις. Δεν μπορεί να την κάνει ο άλλος για σένα, έτσι. Οπότε σκέφτηκα, μία λέξη ήταν για μένα πάρα πολύ σημαντική και παραμένει η λέξη της ευελιξίας. Αυτό το ότι έχεις μία δραστηριότητα δεν είναι ακριβώς δουλειά. Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, γι' αυτό έχω βρει τη λέξη δραστηριότητα.
είναι κάτι το οποίο μπορείς εσύ να το ενσωματώσεις στη ζωή σου. Και ναι, αν θες μεγάλα αποτελέσματα, όπως θελήσαμε εμείς με το Ζήση, αυτό έγινε σε πολλά επίπεδα προτεραιότητά μας και μας έχει δώσει εξαιρετικά αποτελέσματα, αλλά για κάποιον που ακούει σήμερα τη συζήτησή μας και θέλει να το ξεκινήσει δοκιμαστικά κτλ., είναι κάτι που μπορείς να έρθει να κουμπώσεις οτιδήποτε άλλο κάνεις. Αυτή λοιπόν η λέξη ευελιξία ήταν για μένα το α και το ω και ήταν αυτό που, κάνοντας και τη δική μου οικογένεια στην πορεία, με κράτησε με τόση μεγάλη αφοσίωση και αγάπη κοντά σε αυτή την εταιρεία και σε αυτό το χώρο. Έτσι, γι' αυτό θα μας ακούσετε με πολύ μεγάλο ενθουσιασμό να μιλάμε για αυτή τη δραστηριότητα και να μιλάμε και ανοιχτά. Θέλουμε να μιλάμε υπεύθυνα για αυτό το χώρο και είμαστε εδώ να το φέρουμε έτσι κοντά σας. Είναι γεγονός ότι και εγώ πριν αντιληφθώ τη διαδικασία και γνωρίσω την ΕΛΕΡ, αυτού του είδους τις δουλειές τις είχα έτσι λίγο κάπως έτσι, ας πούμε. Εντάξει, όλα έχουν να κάνουν όμως με τον άνθρωπο. Με και την εταιρεία, Παρασκευή μου. Ναι. Δεν είναι, δηλαδή όλα παίζουν τον ρόλο τους και η συγκεκριμένη εταιρεία δίνει πάρα πολλά και θα τα πούμε και στη συνέχεια. Δηλαδή για part-time, που μιλάμε αυτή τη στιγμή για κάποιον που μπορεί να ξεκινήσει part-time, το εισόδημα που μπορεί να βγάλει είναι ίσως μεγαλύτερο από το εισόδημα που μπορεί να παίρνει από τη full-time δουλειά του. Ωραία. Πολύ ωραία πάσα. Πάμε και στο επόμενο. Why not? Να σου πω κάτι. Θέλω να βάλεις τον εαυτό σου να σκεφτεί το Σεπτέμβριο που ξανασυναντηθήκαμε μετά από αρκετά χρόνια παύσης, ότι μετά από 3 μήνες θα έκανες live όχι μόνο σε μία πλατφόρμα, σε 2. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να το πιάσουμε. Η ΕΛΕΡ είναι, όπως σας είπαμε, μια εταιρεία στο χώρο της υγείας και της ομορφιάς. Έχει οργανώσει κάπως το προϊόν της και συστήνεται στο κοινό με κάποια προγράμματα προϊόντων, τα οποία έχουν να κάνουν, έτσι τα λέμε, σε 3 κατηγορίες. Με το μεταβολισμό υπάρχει εδώ ένα ολοκληρωμένο, πάρα πολύ καλά σχεδιασμένο σύστημα προϊόντων για να κάνει κάποιος την αποτοξίνωση στον οργανισμό του και ένα reset στο μεταβολισμό. Ρωτήστε μας, ζητήστε μας μάλλον περισσότερες πληροφορίες, γιατί έχουμε πάρα πολύ ωραίο υλικό να έρθει στα χέρια σας, να το μελετήσετε. Ένα άλλο πρόγραμμα προϊόντων έχει να κάνει με την διαχείριση βάρους, είτε θέλεις να χάσεις κιλά, είτε θέλεις να συντηρήσεις το ιδανικό σου βάρος. Επίσης πάρα πολύ ωραία προϊόντα, ασφαλή, αποτελεσματικά και νόστιμα. Εντάξει, και πρακτικά. Είναι πρακτικά, νόστιμα και αποτελεσματικά. Είναι ο συνδυασμός πραγματικά που κάνει την πολύ μεγάλη διαφορά. Και εδώ έχουμε πολύ ωραίο υλικό. Και θα κάνω μια παρένθεση, Μαρία, να μας πεις, επειδή το χρησιμοποιείς τώρα και εσύ και η μητέρα σου, έτσι, σε 2 κουβέντες τις εντυπώσεις σας. Καταρχάς να πω ότι το πρόγραμμα του μεταβολισμού μπορεί να μην το έχω πάρει σαν πρόγραμμα εξ ολοκλήρου, όμως ένα πολύ μεγάλο μέρος των προϊόντων, ακόμα και του μεταβολισμού, τα χρησιμοποιούσα και τα χρησιμοποιώ. Έτσι. Οπότε μπορώ να μιλήσω και για τα 2. Θα μιλήσω για το πρόγραμμα το συγκεκριμένο απώλειας βάρους, όπου η μητέρα μου 83 ετών με προβλήματα υγείας μέσα σε 20 μέρες έχει χάσει τα πρώτα της 3 κιλά που παλεύει εδώ και πάρα πολύ καιρό να τα χάσει. Και μπορώ να πω ότι ήταν και αρνητική ως προς το τώρα τι είναι αυτά και τι θα τρώμε και αυτό και τι είναι. Και θα μας αρέσει. Δεν θα μας αρέσει και πώς θα πίνω αυτό και πώς θα πίνω το άλλο. Είναι εύγευστα. Εγώ καταρχήν, Μαρία, Γιαννίκα εδώ, δεν τρώω σούπες. Δεν έτρωγες. Δεν έτρωγα σούπες. Σε πληροφορώ ότι και να σταματήσουμε το πρόγραμμα της διατροφής, γιατί
θα έχουμε φτάσει στο επιθυμητό βάρος που θέλουμε η κάθε μία. Εγώ αυτή την πατατόσουπα δεν πρόκειται να τη σταματήσω ποτέ στη ζωή μου. Την Ναι. αγαπάω. Την αγαπάω. Είναι απίστευτα. Δουλεύουν, είναι πεντανόστιμα και έχει αποτέλεσμα, και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι δεν πεινάς. Δεν υπάρχει αυτή η αίσθηση της πείνας, του αμάν τώρα τι θα φάω, γιατί πρέπει να περάσει η ώρα να πάρω το επόμενο γεύμα μου. Ωραία. Για όλα αυτά υπάρχουν απαντήσεις. Μην λέει τώρα η Μαρία, ας πούμε, δεν πεινάς. Έχουμε απάντηση. Γι' αυτό ζητήστε μας υλικό. Δεν θα τα πούμε όλα μέσα από το live. Μα θα πρέπει να κάτσουμε εδώ πέρα μέχρι αύριο το πρωί για να τα πούμε όλα. Σωστά. Ωραία. Συνεχίζω με το πρόγραμμα, με το τρίτο πρόγραμμα προϊόντων που έχει να κάνει με την ομορφιά, αφιερωμένο λοιπόν στην ομορφιά μας, κυρίως για εμάς τις γυναίκες. Το δεύτερο σκέλος, δηλαδή τα προϊόντα μακιγιάζ, που είναι και τα τελευταία που ήρθαν να προσθεθούν στην γκάμα μας. Προϊόντα premium για μακιγιάζ αλλά και skincare ταυτόχρονα, είναι δηλαδή πολύ θρεπτικά για την επιδερμίδα μας. Δεν κάνουν, σε αντίθεση με το κοινό μακιγιάζ, ζημιά στο πρόσωπο, έτσι να το επιβαρύνω, το φορτώνουν. Και φυσικά ένα beauty device, μια συσκευή ομορφιάς για άνδρες και γυναίκες, γιατί πια όλοι θέλουν να προσέχουν την εμφάνισή τους. Ένα αγαπημένο προϊόν, Sideguard Pro. Αν έχεις ένα live, πες μας πότε είναι το επόμενό σου live, να έρθει κάποιος Σήμερα. Σήμερα το βράδυ, σήμερα. 8.30 ώρα στο TikTok. Ορίστε, οριακά θα προλάβουμε να τελειώσουμε για να πας εκεί. Ωραία. Λοιπόν, οπότε σήμερα μπορείτε να δείτε και live εφαρμογή από τη Μαρία με τη συγκεκριμένη συσκευή, αν αυτό είναι κάτι που σας ενδιαφέρει. Και απλά, Ναι. συγγνώμη που διακόπτω. Όχι, αλίμονο, δεν έχω. Απλά να προσθέσω πάνω σε αυτό, σήμερα διάβαζα ένα άρθρο στο ίντερνετ που έλεγε πόσο σημαντική είναι η περιποίηση του προσώπου, ο καθαρισμός του προσώπου για την αντιγύραση. Ο περισσότερος κόσμος πάει και αγοράζει πολύ ακριβές κρέμες για να φτιάξει, να κάνει υποτίθεται αντιγύρανση, όμως ουσιαστικά δεν κάνει τίποτα, γιατί το δέρμα δεν είναι καθαρό όπως θα έπρεπε για να απορροφήσει τις κρέμες μας. Οπότε ελάτε στο live σήμερα το βράδυ στις 8.30 για να δείτε πώς εμείς κάνουμε τον απόλυτο καθαρισμό 10 φορές πιο γερό και πιο ισχυρό από ό,τι με τα χέρια. Τέλεια. Καταρχάς δεν μπορούμε να μιλάμε για αντιγύρανση αν αυτό δεν ξεκινάει από ένα καλό καθαρισμό. Ό,τι και να βάλεις, και χρυσάφι να βάλεις, αν δεν μπορεί να εισχωρήσει, είναι σαν να έχω εγώ ένα χωράφι και να θέλω να βγει το σπανάκι και δεν έχω βγάλει πριν τα ξερόχορτα. Ναι. Δεν γίνεται δουλειά έτσι, κορίτσια και αγόρια, να το λέμε. Εντάξει. Ωραία, πάμε τώρα να δούμε ένα πολύ καλό προϊόν, το οποίο το αγοράζεις, σου προσφέρει λύσεις, σου δίνει αποτέλεσμα, το αποτέλεσμα το βλέπουν όλοι οι γύρω σου, αρχίζουν οι ερωτήσεις, έτσι αρχίζει και γράφεται μια πάρα πολύ ωραία ιστορία επιτυχίας στη δουλειά μας. Και αυτό μας πάει στο επόμενο κομμάτι της συζήτησής μας, αλλά και της ίδιας της δραστηριότητας, που έχει να κάνει με τα προγράμματα εισοδήματος. Εδώ λοιπόν η εταιρεία έρχεται να επιβραβεύσει τον καλό σου το λόγο για ένα προϊόν που έχεις χρησιμοποιήσει, που είσαι ευχαριστημένος, που έχεις εμπιστευτεί, και το δίνεις και πιο κάτω, το λες και στο διπλανό σου, το λες και στο γείτονά σου, και ουσιαστικά να σου πει ότι αν δεν ήσουν εσύ να πεις την καλή σου την κουβέντα, δεν θα είχε έρθει αυτός ο τζίρος για εμένα, άρα ορίστε αυτό με τη μορφή μπόνους. Για να έρχονται κάποια πράγματα μέσα από το πρόγραμμα μέσα από τα 2 προγράμματα εισοδήματος, η εταιρεία έχει σχεδιάσει ένα πάρα πολύ συναρπαστικό, θα έλεγα, και ελκυστικό ταυτόχρονα πλάνο αμοιβών. Όλα αυτά τα χρόνια έτσι λειτουργεί η εταιρεία. Πολύ πρόσφατα όμως το έκανε ακόμα πιο, πώς να το πω τώρα, ναι, να θες δηλαδή να ξεκινήσεις και να σε κερδίσει έτσι γρήγορα. Και γι' αυτό το πρώτο πρόγραμμα εισοδήματος λέγεται Fast Track και αφορά
αυτό που λέει και το όνομά του, τους ανθρώπους που ξεκινούν αυτή τη δραστηριότητα, όχι απλά για να χρησιμοποιήσουν ένα προϊόν, αλλά γιατί θέλουν να μπουν σε πιο γρήγορη τροχιά ανάπτυξης και να ξεκινήσουν να έχουν και ένα επιπλέον έσοδο μέσα από αυτή τη συνεργασία με την ΕΛΕΡ. Ακριβώς. Επειδή εσύ, Μαρία, τώρα φλασιά, είσαι στο πρόγραμμα Fast Track. 2 λόγια γι' αυτό. Τι σημαίνει τα επίπεδα, τι μπορεί να κερδίσει κάποιος, γιατί παρένθεση όλα αυτά, ζητήστε μας πληροφορίες, αγόρια και κορίτσια, Ναι. γιατί δεν μπορούμε να σας τα δείξουμε αλλιώς, Ναι, μόνο να τα πούμε μόνο μπορούμε. να τα πούμε μπορούμε, όντως. Αλλά έχουμε Ε, υλικό. Έχουμε υλικό πολύ. Για όποιον ενδιαφέρεται, με πολύ μεγάλη μας χαρά να το στείλουμε. Fast Track, λοιπόν, αγαπημένο Fast Track. Εγώ είμαι σε αυτή τη διαδικασία και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Το πρώτο επίπεδο ουσιαστικά σου δίνει 300 ευρώ μηνιαίο, εγγυημένο μηνιαίο εισόδημα. Και είναι το πρώτο σκαλοπάτι όπου πάρα πολύ γρήγορα μπορεί κάποιος, ουσιαστικά κάνοντας τη δική του πρώτη αγορά και μεταφέροντας άλλους 2 ανθρώπους αυτό που αυτός είδε καλό, έχει μπει ήδη στη διαδικασία, έχει πάρει τα χρήματα πίσω των προϊόντων που έχει αγοράσει. Τα πρώτα 300 του ευρώ. Το εγγυημένο αυτό εισόδημα είναι για 1 χρόνο. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με το τι κάνει στην εταιρεία, η εταιρεία συνεχίζει φυσικά και πληρώνει τα μπόνους της. Το αμέσως επόμενο επίπεδο είναι στα 1.100 ευρώ, όπου είναι το αμέσως επόμενο σκαλοπάτι, και το τρίτο σκαλοπάτι είναι στις 2.000 ευρώ. Και εκεί φυσικά είναι το τρίτο σκαλοπάτι του Fast Track και το πρώτο σκαλοπάτι του Business Track, το οποίο είναι πλέον συνεχόμενο. Ναι. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενη γιατί είμαι στο πρώτο σκαλοπάτι. Ουσιαστικά ξεκίνησα, όπως είπες, ξανά στη διαδικασία να το δω έτσι λίγο πιο επαγγελματικά τον Οκτώβριο και είμαι ήδη στον 3ο μήνα μου του Fast Track. Ωραία. Άντε και στο επόμενο Ναι. επίπεδο. Για κάποιον που μπαίνει τώρα στο live και ακούει επίπεδα, ακούει αυτά τα ποσά και τα λοιπά, να σας πω ότι όλο αυτό προφανέστατα δεν θα θέλει να αφιερώσετε χρόνο και τα λοιπά. Ωστόσο, εδώ έρχεται να κουμπώσει πάρα πολύ ωραία και από τη μία τα εργαλεία που προσφέρει η εταιρεία στους συνεργάτες της και θα αναφερθώ σε αυτό, και από την άλλη τα εργαλεία και την καθοδήγηση και την εκπαίδευση που προσφέρουμε εμείς σαν ομάδα. Δηλαδή μην φανταστείτε ότι εδώ λειτουργεί και σαν μια παραδοσιακή δουλειά που σου λένε καλώς όρισες, περάστε παρακαλώ, βρέξτε τα ποδαράκια σας και αρχίστε να κολυμπάτε. Εντάξει, είναι λίγο διαφορετικά εδώ, έτσι. Υπάρχει ομάδα, υπάρχει υποστήριξη, είναι μια δραστηριότητα την οποία δεν τη γνωρίζεις όταν ξεκινάς και χρειάζεται κάποιος να σου δείξει τα εργαλεία από την εταιρεία, πώς θα τα χρησιμοποιήσεις και φυσικά κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με το πρακτικό σκέλος της δουλειάς. Να μάθεις καλύτερα σου με τα προϊόντα. Είναι ένα πρακτικό σκέλος της δουλειάς, έτσι. Να μάθεις κάποια πράγματα για την εταιρεία. Δηλαδή αυτό, να αρχίσεις σιγά σιγά να γνωρίζεις αυτό το χώρο. Και να πω επίσης, όσο προκλητικό και αν ακουστεί αυτό, μας συγχωρείτε, αυτά είναι τα ποσά που δίνει η εταιρεία, ότι τα ποσά που ανέφερε η Μαρία μπορεί να έρθουν στα χέρια κάποιου πάντα σε part-time ρυθμό, δηλαδή μέχρι και το επίπεδο το τρίτο του προγράμματος Fast Track έχουμε συνεργάτες, υπάρχει κόσμος αυτή τη στιγμή που αυτό το κάνει παράλληλα με την πρωινή του εργασία, με την κύρια εργασία, με υποχρεώσεις άλλες διάφορες κτλ. Νομίζω πως δεν θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για τα επόμενα επίπεδα. Το καλύτερα. Θα μας μαλώσετε. Λοιπόν, θα μας μαλώσετε γιατί ανεβαίνουν τα ποσά και εντάξει, καταλαβαίνω ότι κάποιος μπορεί ακούγοντας αυτά τα ποσά να σου πει άσε μας τώρα, εμείς εδώ σπουδάσαμε και τα λοιπά. Εντάξει, έτσι είναι ο κόσμος του εμπορίου. Όποιος ενδιαφέρεται όμως για να ακούσει και όλο το υπόλοιπο, ναι, πολύ ευχαρίστως
έχουμε υλικό να στείλουμε για να μάθει τα πάντα. Λοιπόν, υπάρχει τρόπος, υπάρχει δρόμος, υπάρχει βοήθεια, υποστήριξη και εμείς με τη Μαρία έχουμε περάσει αρκετές ώρες οι δυο μας. Μας γράφει κάτι η Η Αλεξία. Αλεξία, γεια σου, καλή μου και ωραία μου γειτόνισσα. Λοιπόν, άρα η βάση... και όχι απαραίτητα, Αλεξία, ο άμεσος κοινωνικός κύκλος, γιατί βάλε έτσι λίγο στο μυαλό σου ότι πια σαν άμεσος κοινωνικός κύκλος μπορεί να θεωρηθεί και ο κύκλος που έχουμε δημιουργήσει μέσω των social media, που αυτό μπορεί να είναι και κάπου παραέξω, μπορεί να είναι, δηλαδή εννοώ να μην είναι στον άμεσο κοινωνικό κύκλο ή γεωγραφικά κάπου κοντά μας, να μπορούμε να συνδεθούμε με κόσμο ο οποίος είναι σε άλλο κράτος, μας δίνει τη δυνατότητα η εταιρεία. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε 32 αγορές, οπουδήποτε έχουμε και εμείς μία επαφή, υπάρχει κόσμος που θέλει να χρησιμοποιήσει ένα αξιόπιστο προϊόν. Εντάξει. Τέλεια. Λοιπόν, ωραία. Έτσι, γράψτε μας ερωτήσεις, μας αρέσει να ανοίγουμε την κουβέντα. Ωραία. Είπαμε και για το Business Track, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα όπου στους ανθρώπους που έχουν επιλέξει ότι θέλουν αυτή τη δραστηριότητα να τη συνεχίσουν και πιο επαγγελματικά, εντάξει, η εταιρεία αυτούς τους ανθρώπους τους θεωρεί στελέχη της και έχει ανακοινώσει πολύ πρόσφατα, λέγοντας πρόσφατα τον Οκτώβριο που μας πέρασε, δεν έχουμε κλείσει 6 μήνες, το πρόγραμμα που εγγυάται ένα μίνιμουμ εισόδημα στα στελέχη της. Αυτό είναι ίσως και η μόνη ή η πρώτη εταιρεία στο χώρο των άμεσων πωλήσεων και του social selling που έρχεται να σου πει ότι για κάθε φορά, έτσι εξηγείται και για το για πάντα που είπε η Μαρία, για κάθε φορά που θα είσαι σε αυτό το επίπεδο, το μίνιμουμ εισόδημα που μπορείς να περιμένεις από εμένα και να υπολογίζεις είναι αυτό το ποσό. Εντάξει, επειδή εκεί... Το οποίο ξεκινάει από τα 2.000. Το οποίο ξεκινάει από τις 2.000 και μετά κλιμακώνεται και κλιμακώνεται όσο και το επίπεδο και η ομάδα μεγαλώνει. Εντάξει. Και γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρον. Μας έχει δώσει πολύ μεγάλη βοήθεια ο κόσμος των ψηφιακών εργαλείων, των κοινωνικών μέσων κοινωνικής δικτύωσης, όλα αυτά εκεί που εμείς παλιότερα με το ζήσει τώρα, φαντάσου πριν από 15 χρόνια, όταν θέλαμε να μεγαλώσουμε την ομάδα μας ή να επεκτείνουμε την ομάδα μας σε μια νέα αγορά, χρειαζόταν φυσική παρουσία. Σήμερα αυτό δεν υπάρχει. Και βάλτε με νου σας ότι αυτό που βιώνουμε αυτή τη στιγμή, δηλαδή είμαστε μέσα από το κινητό μας και μιλάμε για κάτι το οποίο, για την επαγγελματική μας πρόταση. Η μία στην Αθήνα και η άλλη στη Θεσσαλονίκη. Και εσείς που είστε κοντά μας σε διάφορα σημεία. Ωραία. Πέρα από τα προγράμματα προϊόντων εισοδήματος υπάρχουν και τα προγράμματα επιβράβευσης, όπου εκεί υπάρχουν διάφορα πολύ ωραία κίνητρα, θα λέγαμε, και είναι πολύ καλό να τα αναφέρουμε, γιατί πολλά δεν είναι και αυτονόητα. Ας πούμε, το κομμάτι του να αναγνωρίζεται το αποτέλεσμά σου ή η συνεισφορά σου στην ανάπτυξη της εταιρείας, με έναν πολύ ωραίο τρόπο, με τη συμμετοχή σου σε ταξίδια επιβράβευσης ή σε ταξίδια εκπαίδευσης, σε πολύ ωραίες ακαδημίες. Κατά καιρούς έχω και στο προφίλ μου ανεβάσει πάρα πολύ υλικό. Αυτός είναι και ο σκοπός του προφίλ στο Instagram, έτσι να μπορεί κάποιος να δει όλα αυτά που λέμε καλή ώρα σε μια τέτοια συζήτηση, πώς αυτά ισχύουν και είναι πραγματικότητα, όσο κι αν μακρινά ακούγονται σε κάποιον. Υπάρχει το πρόγραμμα αυτοκινήτων. Τι άλλο ξεχνάω? Το πρόγραμμα αυτοκινήτων, να πούμε ότι ξεκινάει από πολύ χαμηλό επίπεδο
Ουσιαστικά, από το δεύτερο σκαλοπάτι του Fast Track, Μμμ. η εταιρεία σου δίνει το δικαίωμα να έχεις το δικό σου αυτοκίνητο. Με χρηματοδότηση της εταιρείας, το οποίο είναι, δεν συμβαίνει έξω, εκεί έξω, στις συμβατικές δουλειές. Το οποίο έρχεται σαν μία έξτρα επιβράβευση. Έξω, Δεν είναι ακριβώς. υποχρεωτικό, είναι προαιρετικό αν κάποιος το θέλει, ωστόσο είναι και αυτό ένα επιπλέον εργαλείο που μπορεί να βοηθήσει τη δουλειά σου να αναπτυχθεί περισσότερο, να το δει ο κύκλος σου, αυτό που ανέφερε και η Αλεξία προηγουμένως, ο άμεσος κοινωνικός κύκλος, μέσα από την συμμετοχή σου σε μια πολύ ωραία ακαδημία. Τώρα κοντεύει και ο καιρός για τη Μύκονο, που είναι έτσι ένα ταξίδι που η Μαρία θέλει πάρα πολύ να κάνει. Τη βλέπετε από το χαμόγελο. Και θέλουμε πολύ να σε δούμε στη Μύκονο, Μαρία, γιατί Θα εντάξει, είμαι. θα Θα είμαι, είσαι. Παρασκευή θα είμαι. Ωραία, ωραία. Οκ. Οπότε και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και πολύ σημαντικό κομμάτι στο οποίο η εταιρεία δίνει πολύ μεγάλη βαρύτητα, η επιβράβευση των ανθρώπων και το να νιώθουν ότι ανήκουν σε ένα πολύ ωραίο επαγγελματικό περιβάλλον. Ναι. Και είναι και πάρα πολύ βασικό, έτσι, να τα πάρουμε όλα μαζί, μια εταιρεία η οποία ό,τι χρήματα θα μπορούσε να δώσει, έτσι, το πιάνω λίγο από την αρχή, σε διαφήμιση, σε μεσάζοντες, τα δίνει στους ανθρώπους που εμπιστεύονται είτε το προϊόν της, Μμμ. οπότε γιατί τα παίρνουν στη χοντρική τιμή, σου τα δίνει δηλαδή σαν αγοραστής απευθείας στη χοντρική τιμή, είτε αν μεταδώσεις όλο αυτό που εσένα σου άρεσε, σε επιβραβεύει, σε δίνει μπόνους, είτε αυτοκινήτου, είτε ταξίδια, είτε ακαδημίες. Είναι τα πάντα δωρεάν. Δηλαδή δεν πληρώνεις για να πας στην ακαδημία της εταιρείας, δεν πληρώνεις στην ομάδα μας για να... Δηλαδή να το αναφέρουμε και αυτό, ότι όλα είναι δωρεάν. Έχετε κοπιάσει εσύ και ο Ζήσος ο Αχλαδάς για να μπορέσετε να κάνετε αυτή την ομάδα, το BS Star With Us, όπου μπορούμε εμείς να μπούμε μέσα και να εκπαιδευτούμε για όλο αυτό. Ε, Είμαστε εμείς, είναι τα στελέχη έτσι, της ομάδας και χαιρόμαστε όντως γιατί υπάρχει μια πολύ ωραία και δεμένη ομάδα εδώ. Και αυτό μας πάει λίγο και στο τι εργαλεία έχει κάποιος για να, όταν ξεκινήσει τη συνεργασία του με την ΕΛΕΡ. Έτσι, αναφέρθηκε στο κομμάτι της εταιρείας Μαρία, ανοίγοντας το δικό σας προσωπικό κωδικό ΕΛΕΡ. Ναι. Δωρεάν κάποιος έχει πρόσβαση σε μία βάση δεδομένων για να μπορεί να βλέπει την ομάδα του όπου και αν αυτή φτάσει, και σας ευχόμαστε ξεκινώντας ας πούμε να τη δείτε να επεκτείνετε πολύ γρήγορα σε διάφορες αγορές. Εσείς όπου και αν φτάσει θα έχετε εικόνα όμως. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό μέσα από το κινητό σας, μέσα από τον υπολογιστή σας. Έχετε το δικό σας προσωπικό e-shop, επίσης δωρεάν. Η Μαρία έχει το δικό της Ελέρ Μαρία e-shop, εντάξει, Ναι, ναι. που μπορεί να το αξιοποιήσει όπως εκείνη επιθυμεί. Έχετε τη δική σας ιστοσελίδα, επίσης μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και να την αξιοποιήσετε όπως εσείς επιθυμείτε. Υπάρχει πάρα πολύ ωραίο σχεδιασμένο υλικό σε ψηφιακή και σε έντυπη μορφή που έρχεται συνοδευτικό με τα προϊόντα. Δηλαδή υπάρχει μια ολόκληρη ομάδα marketing η οποία υποστηρίζει την προώθηση των προϊόντων και σε αυτό το επίπεδο. Γι' αυτό σας λέμε ότι έχουμε πάρα πολύ ωραίο υλικό, γιατί θέλουμε να μας το ζητήσετε, να δείτε κι εσείς πόσο καλοσχεδιασμένο υλικό υπάρχει στα χέρια μας. Κάτι το οποίο τώρα μπορεί να το λέμε έτσι ελαφρά και χαριτωμένα, αλλά εάν έχεις υπάρξει επιχειρηματίας και έχεις μιλήσει με ένα διαφημιστικό γραφείο ή με ένα γραφίστα, μπορείς να καταλάβεις με το που με ακούς να τα λέω αυτά πόσα χρήματα έχεις γλιτώσει. Ακριβώς. Συγκεκριμένο παράδειγμα χθεσινό, έτσι. Ναι. Μία φίλη διατροφολόγος ετοιμάζει τώρα μία δική της τέλος πάντων εφαρμογή και μιλώντας με ένα διαφημιστικό γραφείο
τα χρήματα που ήταν, που, που Τη ζήτησαν. ζητήθηκαν, που τη ζήτησαν, ξεπερνούσαν τις 3.500 ευρώ το μήνα. Δηλαδή μιλάμε για ένα κόστος πάρα πολύ υψηλό και σοβαρό. Αυτά, το να ξεκινάς κάπου και να έχεις έτοιμα πράγματα, έτοιμο Είναι, προϊόν, έτοιμα λιμένα, το πώς θα παραδοθεί, πώς θα μεταφερθεί, πώς θα παρασκευαστεί, είναι πράγματα που αν από την άλλη έχεις έτσι μια επιχειρηματική φλέβα και σ' αρέσει και πιστεύεις πολύ στις ικανότητές σου, ξεκινάς και έχεις ένα πολύ σοβαρό προβάδισμα, γιατί όλα αυτά είναι λιμένα. ναι, ναι, ναι. Έχει και, να πούμε ότι και το marketing της εταιρείας, ακόμα και αυτό, είναι το πιο δίκαιο marketing που υπάρχει στην αγορά, στα social sellings τέλος πάντων. Ε, Όλοι οι άνθρωποι που δουλεύουν, οι επιστήμονες, οι γιατροί για τα προϊόντα, για τα φυλάδια, για το e-shop του κάθε ενός. Αν σκεφτούμε ότι είναι, ξέρω εγώ, 50.000 που είναι πολύ περισσότεροι οι συνεργάτες ή οι άνθρωποι που έχουν ανοίξει ένα κωδικό στην εταιρεία, για τον οποιοδήποτε λόγο, η Alert δίνει το δικό του e-shop στον καθένα. Έτσι είναι. Και όλα αυτά έρχονται και ξεκινώντας το δικό σας κωδικό. Ακριβώς. Το μόνο που χρειάζεται είναι να πάρεις το πρώτο προϊόν που εσένα θα σου αρέσει, που χρειάζεσαι για να κάνεις τη δοκιμή σου. Και όλα τα άλλα έρχονται από πίσω, μόνα τους. Ωραία. Πριν κλείσουμε το live, Μμμ. να πούμε το εξής, ότι όλα όσα ακούσατε κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας ή θα δείτε αργότερα στο feed της Μαρίας, ε, σε όλα αυτά κάποιος μπορεί να έχει πρόσβαση μόνο αν ανοίξει το δικό του κωδικό στην εταιρεία. Αυτό έχει γίνει και με εμάς που τον ανοίξαμε 25 χρόνια πριν, η Μαρία επίσης, έτσι. Αυτός είναι ο τρόπος. Από την άλλη, επειδή υπάρχουν αρκετές επιλογές στο πώς μπορείτε να ξεκινήσετε, δεν είμαστε τώρα σε θέση να σας πούμε ακριβώς πόσο θα κόστιζε ένα set εκκίνησης όπως ονομάζονται από την εταιρεία, starter sets. Γι' αυτό χρειάζεται να μιλήσουμε μαζί, με τη Μαρία ή μαζί, για να σας στείλουμε και μαζί να καταλήξουμε στο ποιο είναι το κατάλληλο starter set για εσάς, κάτι που θα μπει την επόμενη μέρα στο σπίτι σας, θα μπει στο μπάνιο σας, θα μπει στην κουζίνα σας και θα το χρησιμοποιήσετε. Δεν έχει απολύτως κανένα νόημα να πάρει κάποιος ένα προϊόν το οποίο του είναι άχρηστο, που δεν θα το χρησιμοποιήσει και προφανέστατα δεν θα μπορέσει να έχει και μια καλή εικόνα του προϊόντος της εταιρείας, έτσι. Οπότε, γι' αυτό μας ακούτε, δεν μας ακούτε μάλλον να σας λέμε ότι ξεκίνα τώρα με ποσό, γιατί υπάρχει αυτό διάφορες επιλογές. Είναι ευέλικτο ανάλογα με το τι χρειάζεται ο κάθε Έτσι. ένας στη συγκεκριμένη στιγμή. Και ακριβώς μπορούμε δηλαδή να το προσαρμόσουμε στις ανάγκες κάποιου. Οπότε δεν γίνεται, δεν το αποφεύγετε, πρέπει να μιλήσετε μαζί μας. Εκεί θέλουμε να Έτσι. καταλήξουμε. Ωραία. Έτσι ακριβώς. Και επίσης, άμα ξεκινούσαμε να κάνουμε τέτοια συζήτηση, δεν θα προλάβαινα το TikTok μου, το live μου στο TikTok. Μπράβο. Φτάσαμε και σε αυτό το επίπεδο και σε αυτό το σημείο. Απίστευτο, Λοιπόν, Παρασκευή, απίστευτο. κοίταξε, αύριο το μεσημεράκι θα κάνουμε με το Ζήση ένα live στο TikTok. Είμαστε εκεί στο προφίλ του Ζήση, Τρίτη, Πέμπτη και Παρασκευή στη 1 το μεσημέρι. Έχουμε ξεκινήσει την κουβέντα από την Τρίτη με το ποιες δεξιότητες χρειάζεται κάποιος ή καλείται να αποκτήσει προκειμένου να πετύχει σε αυτό το χώρο. Εντάξει. Μμμ. Αύριο λοιπόν θα το συζητήσουμε εκεί. Έλα να μας πεις και για τις δεξιότητες που έχεις αποκτήσει εσύ. Με μεγάλη μου χαρά. Έτσι. Με μεγάλη μου χαρά. Ωραία.
Νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε ένα πολύ Ολοκληρώσει. καλό τέλος. Να σε αφήσουμε να ετοιμαστείς κιόλας για το live σου. Σπεύσατε κορίτσια και αγόρια στο TikTok στις 8 να δείτε live εφαρμογή με 8.30 με τη Ναι. συσκευή Sideguard. Από τη δική μου πλευρά να ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συζήτηση και για την υπέροχη συνεργασία που έχουμε όλο αυτό το καιρό. Και εγώ ευχαριστώ, Παρασκευή μου, που ήσουν εδώ μαζί μου και που είσαι πάντα μαζί μου, σε ό,τι και να χρειάζομαι. Φιλάκια, φιλάκια Φιλιά σε πολλά. όλους.